Ηχητικό άρθρο. Τα αλαμπουρνέζικα των Αγγλοπαθών. Δημοσιεύθηκε στις 11 Ιουνίου του 2026. Κάποτε ο Ντίνος Χριστιανούπουλος μιλούσε για τα αλαμπουρνέζικα των τότε κουλτουριάριδων. Σήμερα, τα αλαμπουρνέζικα επεξετάθησαν με εισαγωγές από το εξωτερικό, τις οποίες εκτελονίζει ένα σύμπλεγμα κατωτερότητος. Αποτέλεσμα είναι αυτό που ονομάζω το σύνδρομο της Αγγλοπαθίας. Ενότητα. Ο Μίτσος ο Αγγλοπαθής. Όπως είναι γνωστό, η εισρωή ξενικών όρων στην ελληνική γλώσσα έχει φτάσει σε άλλα level. Αφού να, κι εγώ μόλις έπεσα θύμα αυτής της μάστιγας. Ίσως να αρχίζω να πάσχω από το σύνδρομο της Αγγλοπαθίας. Στην Ελλάδα έχουμε πολλά κρούσματα τα οποία συνεχώς αυξάνονται. Αναφέρομαι σε όλους αυτούς οι οποίοι ανά 9 ελληνικές λέξεις πετούν και μία αγγλική. Όταν τους ρωτάς, γιατί το κάνεις αυτό, άνθρωπέ μου, σου απαντούν, α, δεν το κάνω επίτηδες. Απλώς όλη μέρα στην εταιρεία μιλάμε αγγλικά και καταλαβαίνεις, μου έρχονται πρώτα αγγλικές λέξεις. Έτσι μας λέει ο Μίτσο, θα σε πω. Τόσο πολύ χωμένος είναι λοιπόν ο Μίτσος στην αγγλοσαξονική κουλτούρα που κατέληξε να πάσχει. Βέβαια, ο Μίτσος διαβάζει ναυτεμπορική στα ελληνικά. Πάει στα μπουζούκια και στα πανηγύρια για να ακούσει ελληνικά και με τους φίλους του και την οικογένειά του μιλάει ελληνικά. Ο Μίτσος τα μόνα ανεμοδαρμένα ύψη που ξέρει είναι της Γαρμπή. Ο Μίτσος έχει ακούσει την Emma τη Watson και την Emma τη Stone, αλλά το διαφεύγει ποια ακριβώς είναι η Emma η Woodhouse. Ο Μίτσος δεν έχει διαβάσει Shakespeare, αλλά ξέρει κάτι λίγα από το Κωνσταντίνου και Ελένης. Επίσης, ξέρει για τον Jim Morrison, αλλά όχι τον Jim Crow, ξέρει τον William τον πρίγκιπα, αλλά όχι τον William τον Wordsworth, και βεβαίως ξέρει την Madonna, αλλά όχι την Madonna. Το attitude του Μίτσου του επιβάλλει να είναι όλη μέρα στο grind, στο hustling και στο flex. Το λες και μεγάλη πρόοδο, μιας και μόλις 2 γενιές πίσω, οι γιαγιάδες του και οι παππούδες του, το μόνο grind που ήξεραν ήταν αυτό που κάνει ο Αλευρόμυλος. Παρεμπιπτόντως, ο Μίτσος έχει γαλουχηθεί με τα αγγλικά της Αμερικής. Άλλωστε για τον Μίτσο, οι άλλες χώρες του κόσμου που οι άνθρωποι έχουν ως μητρική τους γλώσσα τα αγγλικά είναι αδιάφορες. Και πώς να τον κατηγορήσεις. Εδώ πρόεδροι υπερδυνάμεων συμμερίζονται τις απόψεις του. Αλλά ακόμα και όσον αφορά την Αμερική, τον Μίτσο τον αφορούν αποκλειστικά τα αγγλικά που μιλούν οι πλούσιοι και οι σπουδαγμένοι. Τα υπόνοιξ άλλωστε στην πραγματικότητα δεν είναι αγγλικά. Όπως και να έχει, ο Μίτσος παραμένει αγγλομαθής και πάσχων. Ίσως, φίλε μου Μίτσο, να μην βλέπεις καν το όφελος να μιλάμε ακόμα ελληνικά. Κι εγώ μαζί σου, οπότε έχω καταθέσει σχετική πρόταση. Σημείωση στην ηχητική έκδοση. Στο άρθρο παραπέμπω σε ένα άλλο άρθρο που έχω γράψει με τίτλο «Γιατί μιλάμε ελληνικά». Τέλος σημείωσης. Αλλά για την ώρα συμπάσχουμε. Διότι βλέπεις κι εγώ όλη μέρα, θέλοντας και μη, μιλάω, διαβάζω, ακούω και γράφω αγγλικά. Για να μας βοηθήσω λοιπόν να μην ερχόμαστε σε δύσκολη θέση με όλο αυτό το νότισμα στην αγγλική κουλτούρα, μας ετοίμασε ένα μικρό εγχειρίδιο για να αποφύγουμε τις πιο συχνές παγίδες. Ιστορόγραφο. Μίτσο, μιας και πάει ροδάνει η γλώσσα σου στα αγγλικά, κάνε και μια προσπάθεια να βελτιώσεις λίγο την προφορά σου, γιατί προσπαθείς να πεις polish it και ακούγεται ως polish it. Όπως καταλαβαίνεις, μπορεί να υπάρξουν παρεξηγήσεις. Ενότητα. Οι παραδοχές. Ας αφήσω στην άκρη το περιπεκτικό ύφος για να αναγνωρίσουμε πως πράγματι, για την ώρα τουλάχιστον, δεν μπορούν να μεταφραστούν όλες οι αγγλικές λέξεις και φράσεις στα ελληνικά με ακρίβεια, και το αντίστροφο. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει κάποια καλή μετάφραση για την λέξη βίντεο. Μπορεί φερειπίν ένα βίντεο να αποτελεί οπτικοακουστικό υλικό ή κινούμενη εικόνα, αλλά κανένα από τα δύο δεν αναφέρεται σε ταυτόσιμη έννοια. Υπάρχουν λοιπόν αρκετές τέτοιες λέξεις όπως framework, stand-up, spam και άλλες. Εδώ δεν θα προσφέρω λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Παραδεχόμαστε κάποιες αδυναμίες της γλώσσας μας, τις οποίες ελπίζω ότι θα βελτιώσουμε συντεταγμένα. Σημείωση στην ηχητική έκδοση. Στο άρθρο παραπέμπω σε ένα άλλο άρθρο που έχω γράψει με τίτλο «Προς μια φιλοσοφία γλωσσικής πρόοδου». Τέλος σημείωσης. Απλώς θα αναφερθώ στα προβλήματα που μόνοι μας εισηγάγαμε σχετικά με την χρήση αγγλικών όρων. Θα τα παρουσιάσω σε 4 επίπεδα, διατεταγμένα σε αύξουσα σειρά με άξονα την ισχύ των χτυπημάτων στη γλώσσα, την επικοινωνία και το νόημα. Ενότητα. Τα προφανή. Στο πρώτο επίπεδο έχουμε αγγλικούς όρους που μεταφράζονται στα ελληνικά και μάλιστα με προφανή τρόπο. Μάλιστα, πολλοί ελληνικοί όροι προϋπήρχαν των αγγλικών. Εν τούτης, βλέπουμε στα μέσα, κυρίως στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να χρησιμοποιούνται οι αντίστοιχοι αγγλικοί όροι. Γιατί, μακάρι να ξέρα, όμως συμβαίνει και μάλιστα το φαινόμενο γιγαντώνεται. Για του λόγου του αληθές, έκανα μια γρήγορη περιήγηση σε δημοφιλή κανάλια στο YouTube για να συλλέξω μια λίστα από τέτοιες λέξεις. Λοιπόν, η λίστα άρχισε να διονγκώνεται τόσο πολύ που θα έπρεπε να φτιάξω ολόκληρο λεξικό. Έτσι, παραθέτω ένα μικρό μόνο δείγμα σε τυχαία σειρά. Content, περιεχόμενο. Trend, τάση. Full, πλήρες ή πλήρως. Expand, επεκτείνω. Skip, παραλείπω, προσπερνώ. Boundaries, όρια. Leap, άλμα. Marathon, μαραθώνιος. Fancy, φανταχτερός εξεζητημένος. Mood, διάθεση. Witty, πνευματώδης σπιρτόζικος. Chat, διαδικτυακή συνομιλία. Narrative, αφήγημα. Evangelist,
υπέρμαχος υποστηρικτής. Collab, συνεργασία. Decadence, παρακμή, αποσάθρωση, αχρειότητα. Mindset, νοοτροπία, αντιλήψεις. Skills, δεξιότητες. Dependable, αξιόπιστος, φερέγγιος. Panel, επιτροπή. Apply, κάνω αίτηση ή εφαρμόζω. Optional, προαιρετικός, κατ' επιλογή. Update, ενημέρωση. Edit, επεξεργάζομαι. Timeline, χρονοδιάγραμμα. Views, προβολές, θεάσεις ή απόψεις. Community, κοινότητα. Credit, εύσημα ή πίστοση. Format, μορφή. Length, διάρκεια. Post, ανάρτηση. Target, στόχος. Pep talk, εμψυχωτικός λόγος. Dark, σκοτεινό. Literally, κυριολεκτικά. Face to face, πρόσωπο με πρόσωπο. For lack of a better term, λήψη καταλληλωτέρου όρου. Inbox, εισερχόμενα. Soft skills, κοινωνικές δεξιότητες. Hard skills, τεχνικές δεξιότητες. Deliver, παραδίδω. Ενότητα, νεολογισμοί και startups. Στο δεύτερο επίπεδο βρίσκουμε το ευρύ πεδίο των νεολογισμών. Αξίζει να τους δώσουμε ιδιαίτερα σημασία, διότι αρκετοί φιλόλογοι και όχι μόνο, ανά τα χρόνια, έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά στο να εισάγουν όρους οι οποίοι αποδίδουν νεοεμφανιζόμενες έννοιες. Εννοείται πως δεν υποστηρίζω όλους τους νεολογισμούς. Εννοείται πως υπάρχουν νεολογισμοί που επιφέρουν τέτοια κακοφωνία που καλύτερα να χρησιμοποιούσαμε ξένους όρους. Ενδεικτικά, σερφάρω, ντοπάρω, τρολάρω, εγκεφής, αφίψωμο και άλλοι. Αλλά υπάρχουν και αξιόλογες καταχωρήσεις όπως διαδίκτυο, ερτεροντροπή, ανελκυστήρας, τηλεργασία και ανακύκλωση. Σε αυτήν την ενότητα θα ήθελα να περιεργαστώ τον όρο startup, για τον οποίο έχουμε τον νεολογισμό νεοφυής ή νεοσύστατη επιχείρηση. Ο ελληνικός όρος νεοφυής προέρχεται από τους όρους νέο και φύο, και άρα συνδέει μέσω μιας αλληγορίας μια σύγχρονη έννοια με ένα ιστορικό βάθος 2 χιλιετιών και πλέον. Η αλληγορία είναι μεταξύ της κυριολεκτικής εννοίας, που σημαίνει κάτι που φυτεύτηκε πρόσφατα, με την μεταφορική σημασία του νεοσυστάτου ή του καινούριου. Ούτε καν η αλληγορία δεν είναι πρόσφατη. Για παράδειγμα, στην Καινή Διαθήκη, προς Τιμόθεον Α, κεφάλαιο 3, ο έκτος στίχος ξεκινά με την προτροπή μη νεόφυτων, η οποία ερμηνεύεται ως να μην είσαι καινούριος στην πίστη. Είναι σαφές νομίζω πως ο όρος startup δεν διατρέχεται από παρόμοιο ιστορικό νήμα. Βέβαια, δεν θα πρέπει να υποτιμούμε τα αγγλικά. Ο όρος startup προέρχεται από το phrasal verb to start up. Τα phrasal verbs εντάσσουν τα αγγλικά σε μια ξεχωριστή κατηγορία. Ας θυμηθούμε σε αυτό το σημείο τον Χορχέ Λουίς Μπορχές, ο οποίος επεσήμανε 2 λόγους που θεωρούσε τα αγγλικά μια γλώσσα πιο λεπτών αποχρώσεων από τα ισπανικά, την μητρική του γλώσσα. Πρώτον, η δυτή καταγωγή των αγγλικών, που εν μέρει προέρχονται από τα λατινικά και εν μέρει από τις γερμανικές Germanic γλώσσες, και 2, τα phrasal verbs. Τα αγγλικά λοιπόν έχουν και λατινικές και γερμανικές ρίζες. Γι' αυτό συναντούμε ζευγάρια λέξεων οι οποίες παραπέμπουν σε σχεδόν ίδιες έννοιες. Λέω σχεδόν γιατί κατά τον Μπορχές και κατά τη γνώμη μου υπάρχουν αμυδρές παρεκκλήσεις στις συμπαραδηλώσεις. Οι λατινικές ισοδύναμες είναι συνήθως πιο ανάλαφρες από τις σε εισαγωγικά αυστηρές γερμανικές. Έτσι, παραδείγματος χάριν, έχουμε την λέξη endless, end και less, η οποία μεταφράζεται ως ατελείωτος και η οποία έχει γερμανικές ρίζες. Στα γερμανικά, ακόμα και σήμερα, η λέξη ende, κεφαλαίο en, de, σημαίνει τέλος. Έχουμε όμως και την λέξη infinite, en συν finite, που μεταφράζεται ως άπειρο. Προέρχεται από το λατινικό finis, που μεταφράζεται ως τέλος ή όριο. Αυτές οι 2 λέξεις αποκλίνουν άρδιν και μορφολογικά και ετυμολογικά, αλλά αναφέρονται σε παρεμφερείς έννοιες. Υποσημείωση 1. Παρεμπιπτόντως, στα γερμανικά η λέξη άπειρο είναι unendlich. Un συν end συν lich. Τέλος υποσημείωσης. Μια τέτοια παλέτα επιτρέπει σε έναν συγγραφέα να περιγράφει συγκλίνοντα νοήματα, αλλά με μεγάλη ποικιλία στο ηχόχρωμα. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι τα phrasal verbs, και εδώ τα αγγλικά πραγματικά ξεχωρίζουν. Ο Μπορχές ανέφερε πως τα phrasal verbs δίνουν μια σωματικότητα, physicality, στην γλώσσα. Κατά τη γνώμη μου, το πιο ενδιαφέρον είναι πως εκφράζουν κίνηση. Για παράδειγμα, το ρήμα του startup μας φέρνει στο νου πως κάτι ξεκινάει να ανεβαίνει. To put out a fire είναι να, σε εισαγωγικά, βγάζεις έξω την φωτιά. To pick up after your dog αποδίδει διπλή κίνηση. Α. Σηκώνεις επάνω, δηλαδή μαζεύεις αυτά που αφήνει το ζωντανό, και Β. Το κάνεις μετά, after, από αυτό, δηλαδή ακολουθώντας το. Για να συνοψίσω, αυτή η πλαστικότητα και η ανεμελιά των phrasal verbs καθιστούν τα αγγλικά μια γλώσσα υπέρλαμπρης κομψότητος. Όμως, τα χαρακτηριστικά αυτά συνήθως δεν ταιριάζουν σε ένα ελληνικό κείμενο ή σε έναν ελληνικό προφορικό λόγο, διότι, πάλι γενικεύοντας, τα ελληνικά είναι συνήθως βαρύγδουπα και με ιστορικό βάθος. Για μένα λοιπόν, όταν κάποιος λέει startup αντί για νεοφυής επιχείρηση, το πρόβλημα δεν είναι πως τα αγγλικά είναι με κάποιον τρόπο κατώτερα. Είναι απλώς πως εκείνη την στιγμή εισάγει μια γλωσσική δυσαρμονία,
Αυτό συνήθως συμβαίνει με οποιοδήποτε ζευγάρι γλωσσών που έχουν ισχυρό χαρακτήρα, ειδοποιείς διαφορές και ξεχωριστό ύφος. Για παράδειγμα, συνυπάρχουν εύκολα τα γαλλικά και τα ιταλικά, αλλά όχι τα γαλλικά και τα ρώσικα. Ενότητα. Τα αμφίσιμα. Στο τρίτο επίπεδο συμπεριλαμβάνω όρους οι οποίοι δεν έχουν προφανή μετάφραση, και γι' αυτό δεν παραθέτω μεταφράσεις, διότι έχουν αρκετές λεπτές υφές. Μόνο μία υπόθεση φαίνεται να εξηγεί την χρήση τους, η οποία καταλαβαίνω πως θα ακουστεί υπεροπτική, όμως τουλάχιστον εγώ δεν μπορώ να βρω άλλη εξήγηση για τα φαινόμενα. Πρώτον, λοιπόν, οι χρήστες αυτών των όρων δεν ξέρουν τις διαφορετικές λεπτές υφές τους. Δεύτερον, ακόμα και να τις ήξεραν, δεν ξέρουν καν τι θέλουν να πούν, και άρα δεν μπορούν να επιλέξουν ανάμεσα στα διαφορετικά νοήματα. Επομένως, η μετάφραση είναι όλος διόλου δευτερευούσης σημασίας, αν δεν γνωρίζουμε καν τι έχουμε πρόθεση να επικοινωνήσουμε. Ας αναλύσουμε κάποια παραδείγματα για να κατανοήσουμε το πρόβλημα. Ας επιλέξουμε τυχαία τον όρο hoax. Αυτός ο όρος μπορεί να αναφέρεται σε ψευδή είδηση, μπορεί όμως και να αναφέρεται σε απάτη. Αυτές οι δύο σημασίες προφανώς απέχουν παρασάγκας. Για παράδειγμα, αν κάποιος μου πει πως η μητέρα μου έπεσε θύμα hoax, έχει σημασία αν σημαίνει πως πίστεψε μία ψευδή είδηση ή ότι, παραδείγματος χάριν, κάποιος την εξαπάτησε και της έκλεψε τα λεφτά. Ας αναλογιστούμε και έναν άλλον αγαπημένο όρο των Αγγλοπαθών, τον όρο management. Αυτός ο όρος μπορεί να σημαίνει διαχείριση, όπως παραδείγματος χάρη anger management, αλλά μπορεί και να σημαίνει οργάνωση. Άρα καταλαβαίνετε πως όταν κάποιος μου λέει πως προσπαθεί να κάνει manage τη δουλειά του, εύλογο είναι να μην ξέρω αν εννοεί πως προσπαθεί να διαχειριστεί τη δουλειά του, άγχος, πίεση κλπ., ή να την οργανώσει, δηλαδή απλώς να διευθετήσει τις απαραίτητες διαδικασίες για την επιτυχή αποπεράτωση της δουλειάς, χωρίς να υπονοείται πως υπάρχει κάποιο ψυχικό άχθος. Ενότητα. Η κορονίδα των αλαμπουρνέζικων. Το τελευταίο επίπεδο αφιερώνεται στην κορονίδα όλων των αλαμπουρνέζικων. Το κατασκεύασμα που συνθέτει έναν ελληνικό παρακείμενο, και όχι μόνο, του ρήματος κάνω, με κάποιο απαρέμφατο ενεστώτος, μάλλον. Το ερωτηματικό το βάζω διότι δεν ξέρω πού υποτίθεται πως στοχεύουμε. Πάντως, το πιο τρανό παράδειγμα είναι η φάση το έχουμε κάνει establish. Εδώ ειλικρινά αρχίζουν οι απορίες μου. Σε κάποιο βαθμό, καταλαβαίνω γιατί κάποιος θα χρησιμοποιήσει τις αγγλικές λέξεις και φράσεις των προηγουμένων ενωτήτων. Αλλά εδώ μένω άναυδος και έκπληκτος. Απλώς δημιουργούμε δομές που πάβουν να βγάζουν νόημα. Πρώτα και κύρια, διότι δύσκολα μπορώ να σκεφτώ πιο ενδεικτικό παράδειγμα έλλειψης γλωσσικής αισθητικής και στις δύο γλώσσες. Εξηγούμε. Γραμματικά, η φράση το έχουμε κάνει establish συνδυάζει, όπως είπαμε, έναν παρακείμενο με κάτι που μοιάζει με απαρέμφατο ενεστώτος. Δηλαδή, αν θέλαμε να κατασκευάσουμε κάτι δομικά παρόμοιο στα ελληνικά, θα καταλήγαμε σε κάτι σαν το έχουμε κάνει ανακαλήν ή το έχουμε κάνει λίεστε. Προφανώς κανένα από αυτά δεν βγάζει νόημα, ακριβώς διότι δεν μπορούμε να συνδυάζουμε στα ελληνικά έτσι αυθαίρετα έναν παρακείμενο με ένα παρέμφατο. Λέμε, έχω κάνει συνουσιαστικό ή επίθετο. Π.χ. έχουμε κάνει γνωστό, ή έχω κάνει φυλακή, ή έχουμε κάνει το μαγαζί εστιατόριο. Όμως ούτε στα αγγλικά βγάζει κανένα νόημα. Παραδείγματος χάριν, λέμε We have established ή It has been established. Με άλλα λόγια, δεν ακολουθεί απαρέμφατο, infinitive, αλλά μία μετοχή αορίστου. Αν πούμε We have established, ίσως κάποιος δέκτης του οποίου η μητρική γλώσσα είναι τα αγγλικά να καταλάβει τι θέλουμε να πούμε. Ίσως πάλι και όχι, διότι εύλογα μπορεί να υποθέσει πως αυτό που θέλαμε να πούμε είναι We have to establish, που είναι τελείως άλλο πράγμα. Εν πάση περιπτώσει, μάλλον θα νομίσει πως δεν γνωρίζουμε ούτε τα βασικά των αγγλικών. Ας παραδεχθώ ότι πράγματι δεν υπάρχει ακριβής μετάφραση της λέξης establish, διότι η συγκεκριμένη λέξη περικλεί πολλές εννοιές. Αλλά ακριβώς αυτή η γενική φύση της λέξης την κάνει επιφανειακή και ασαφή. Σε κάθε περίπτωση, υπάρχουν ατέλειωτες εναλλακτικές στην ελληνική γλώσσα για να αποδώσουμε το νόημα της φράσης το έχουμε κάνει establish ανάλογα με το τι ακριβώς εννοούμε. Ενδεικτικά, ξεκινώντας με το έχουμε, μετά μπορούμε να βάλουμε ιδρύσει ή εγκάθιδρύσει, θεσπίσει, εισάγει, καθιερώσει, αποδείξει, εξακριβώσει, εδραιώσει, διαπιστώσει, συμπεράνει ή καταλήξει στο συμπέρασμα, αποδεχθεί, παραδεχθεί, αναγνωρίσει, υποθέσει, πάρει ως προκειμένη, δεχθεί ως ισχύον, καταστήσει γνωστό ή κατέστη γνωστό κλπ. Θα μπορούσε βέβαια κάποιος να αντιτείνει εδώ καλά δεν ξέρουμε τι θέλουμε να πούμε. Τα λαμπουρνέζικα μας μάραναν. Λοιπόν, νομίζω πως ναι, έχει σημασία, διότι η σκέψη και η έκφραση βρίσκονται σε ανατροφοδοτούμενο κύκλο. Στην ηχητική έκδοση του άρθρου έχω προσθέσει ένα ένθετο, το οποίο θα σας αφηγηθώ αμέσως τώρα. Πρόκειται για ένα μικρό απόσπασμα από την έκθεση του George Orwell, Politics and the English Language, που δημοσιεύτηκε το 1946. Most people who bother with the matter at all would admit that the English language is in a bad way, but it is generally assumed that we cannot by conscious action do anything about it. Our civilization is decadent, and our language, so the argument runs, must inevitably share in the general collapse. It follows that any struggle against the abuse of language is a sentimental archaism, like preferring candles to electric light or hansom cabs to airplanes.
Underneath this lies the half-conscious belief that language is a natural growth and not an instrument which we shape for our own purposes. But an effect can become a cause, reinforcing the original cause and producing the same effect in an intensified form, and so on indefinitely. A man may take to drink because he feels himself to be a failure, and then fail all the more completely because he drinks. It is rather the same thing that is happening to the English language. It becomes ugly and inaccurate because our thoughts are foolish, but the slovenliness of our language makes it easier for us to have foolish thoughts. The point is that the process is reversible. Modern English, especially written English, is full of bad habits which spread by imitation and which can be avoided if one is willing to take the necessary trouble. Τέλος άρθρου.